Είμαστε ένα μικρό σχολείο που προσφέρει εξατομικευμένη μάθηση σε ομάδες 2-4 ατόμων. Απευθυνόμαστε σε μαθητές, φοιτητές και εργαζόμενους, οι οποίοι ενδιαφέρονται να μάθουν να επικοινωνούν σε αυτή τη γλώσσα και όχι απλά να πάρουν ένα χαρτί. Πολύ ενδιαφέροντα φάνηκαν διάφορα παιχνίδια τα οποία κάναμε μέσα στο μάθημα, τα οποία ήταν παιχνίδια γνώσεων που μας βοηθούσαν και να διευρύνουμε τις γνώσεις πάνω στο μάθημα των αγγλικών, αλλά και να ανταγωνιζόμαστε στις μαθητές, να κερδίζουμε στο τέλος πράγματα. Αυτό που μου αρέσει εμένα στο μάθημα είναι ότι υπάρχει μεθοδολογία, δηλαδή όλα γίνονται με συγκεκριμένη σειρά και δεν είναι υπάρχει και το χιούμορ, δεν είναι το ξερό το μάθημα, το αυστηρό. Ο τρόπος που γίνεται το μάθημα είναι καταπληκτικός, βλέπουμε πολλά βίντεο και μιλάμε συνέχεια αγγλικά. Είναι η καλύτερη καθηγήτρια στον κόσμο. Ποια είναι η συνταγή της επιτυχίας μας? Πρώτα-πρώτα, η πολυετής πείρα στη διδασκαλία των αγγλικών και η συνεχής μετεκπαίδευση, η ευελιξία και η προσαρμοστικότητα των προγραμμάτων όπου αυτό κρίνεται απαραίτητο, η προσαρμογή της ύλης, της διδακτέας ύλης, της ανάγκης του κάθε μαθητή και της κάθε μαθήτριας, η έμφαση στον πολιτισμό και την κουλτούρα και όχι μόνο στη γραμματική και το λεξιλόγιο, βεβαίως το εκπαιδευτικό ταξίδι στην Αγγλία που κάνουμε κάθε χρόνο, διάρκειας 2 εβδομάδων. Στο εκπαιδευτικό ταξίδι στην Αγγλία, πέρα από την εξοικείωση με τη γλώσσα, γνώρισα πολλά άτομα από διαφορετικές χώρες, γνώρισα ένα τελείως διαφορετικό τρόπο ζωής και νομίζω ότι το ταξίδι πρόσφερε πάρα πολλά. So, there's a number of topics we're going to discuss today, and let's start with George and Kostas. We've been talking about advertising. Οι τιμές μας είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστικές. Ας μην ξεχνάμε ότι η γνώση δεν είναι ακριβή, η άγνοια όμως είναι. Δεν νομίζετε ότι αξίζει να δοκιμάσετε?